συμφωνία να πούμε δύο κουβέντες. Κυρία Βρέη, δίπλα μου. Παρουσιάζω λοιπόν αυτή την υπέροχη τραγουδίστρια παραδοσιακών και όχι μόνο. Εξαίρετη στο είδος της, με ιδιαίτερη παρουσία και στο τρίτο πρόγραμμα, σας θυμόμαστε. Και τι άλλο θα μπορούσε να δει να μας πάρει ένας ατόκιος Μεσσήνιος, ο Λεωνίδας ο Παπακώστας. Για μας είναι ιδιαίτερη τιμή, πραγματικά αποτελεί μια ιδιαίτερη συγκινητική, αν θέλετε, στιγμή η συγκέντρωση τούτη, διότι μας πηγαίνει πίσω στα δικά μας τα μέρη, μας οδηγεί πίσω στα πάτρια εδάφη, όπως λέμε. Μπορούμε και συναντιόμαστε με φίλους και πατριώτες και έτσι αυτό είναι μια συνάθρηση η οποία πραγματικά μιλάει μέσα μας. Βέβαια, μια τέτοια δύσκολη εκδήλωση δεν θα μπορούσε να γίνει από μόνη της εάν δεν είχαμε και δίπλα μας χορηγούς. Ιδιαιτέρως πρέπει να ευχαριστήσω λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους που στάθηκαν δίπλα μας και πιο συγκεκριμένα τον κύριο Γκρόμπα με τις εκδόσεις, τον κύριο Δονάτο επίσης με εκδόσεις, τον κύριο Παπαγιάννη με το κρασί του, τον κύριο Ζηρογιάννη από τη Μαραθώνιο, τον κύριο Μερτήρη τις οικοδομικές επιχειρήσεις. Ασφαλώς δεν θα πρέπει εδώ να ξεχάσουμε την πατριώτησά μας η οποία ήρθε από τους Γαργαλιάνους. Είναι κάτω αυτή τη στιγμή. Παρακαλώ πολύ να έρθετε κι εσείς μαζί μας και να πούμε μια καλησπέρα στους πατριώτες μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ διότι μας δώσατε τις ελίτσες που αυτή τη στιγμή γευτήκαμε, το λαδάκι και όχι μόνο. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ πολύ, περάστε. Και έχουμε και τον χρυσό χορηγό μας που αυτή τη στιγμή πραγματικά στήριξε το πανηγύρι μας προσφέροντας το Γουρουνόπουλο. Είναι η εταιρεία της Παλίνης, Μπίμπα Σαβέ. Ξεκίνησε στο σύλλογο. Θέλω να σας καλησπερίσω κι εγώ. Πριν κάμποσα χρόνια που έγινε αυτός ο σύλλογος, κανένας δεν πίστευε ότι θα έχει τέτοιες επιτυχίες κάθε χρόνο. Κανένας δεν πίστευε ότι θα είμαστε τόσοι πολλοί Μεσσήνιοι μέσα στο χώρο εδώ που ζούμε. Θέλω ιδιαίτερα να σας ευχαριστήσω και να σας θυμίσω ότι οι Μεσσήνιοι πάντα είναι άνθρωποι δημιουργικοί. Άνθρωποι στους οποίους αρέσει ο πολιτισμός. Και αυτό που κάνουμε απόψε πράγματι είναι ένα πολιτιστικό δρόμενο και θέλω να το θυμάστε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και για την τιμή που μας κάνετε. Και μια που ο Δημήτρης είπε ότι οι Μεσσήνιοι είναι δραστήριοι, να πω κι εγώ κάτι, ότι ο τόπος που τελευταία διαλέγουμε εδώ, στην Κάντζα και κάνουμε το πανηγύρι μας, δεν είναι τυχαίος. Στην Κάντζα υπάρχει ένα εργοστάσιο του Καμπά. Εκείνο το εργοστάσιο που ήταν η πρώτη αγροτοβιομηχανία της Ελλάδος, της πατρίδας μας μετά από την απελευθέρωση από τους Τούρκους. Να μην ξεχνάμε λοιπόν ότι ο Ανδρέας Καμπάς ήταν Μεσσήνιος. Θα παρακαλούσα πολύ τον δήμαρχο της πόλης για έναν χαιρετισμό αν θέλετε. Αγαπητοί φίλοι συνδημότες, καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να συγχαρώ την Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο για την απόψινή διοργάνωση που επαναλαμβάνεται με επιτυχία για άλλη μία ακόμα χρονιά και θα ήθελα να σας επενέσω ιδιαίτερα και την επιλογή του μουσικού συγκροτήματος που κάνατε φέτος, γιατί όταν μιλάμε για παράδοση θα πρέπει να το κάνουμε και με τον καλύτερο τρόπο. Οι επιλογές αυτή θεωρώ ότι ήταν από τις καλύτερες. Να ευχηθώ σε όλους μας και σε όλους σας καλή δύναμη για το φθινόπωρο και το χειμώνα που έρχεται. Τα πράγματα ξέρετε όλοι ότι είναι πολύ δύσκολα, αλλά εδώ έχουμε μάθει, όπως είπε και ο πρώην πρόεδρος του Συλλόγου, να δουλεύουμε και να δημιουργούμε και όλοι μαζί πιστεύω θα τα πάμε καλά. Καλό φθινόπωρο, καλό χειμώνα σε όλους. Δήμαρχε, μη φεύγεις, γιατί εδώ βρίσκεται η κυρία Μπουλάλη, Πουλουλή από τους Γαργαλιάνους και θέλει λέει κάτι να σας προσφέρει. Κάτι πολύ μικρό.
Αυτό από τους Γαργαλιάνους είναι ελαιόλαδο του Γαργαλιάνου. Είναι ελαιόλαδο από τους Γαργαλιάνους. Οι Γαργαλιάνοι φημίζονται για το ελαιόλαδό τους, για την ποιότητα που βγάζουν. Υπάρχουν ομάδες ολοκληρωμένης διαχείρισης που σκοπό έχουν την ποιότητα του ελαιολάδου. Και ευελπιστούμε στο μέλλον και εμείς θα κάνουμε κάτι άλλο. Συγχαίρω για την εκδήλωση αυτή. Είναι η γωνιακή επιχείρηση αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή αυτή η συμβολική κίνηση και συγχαρητήρια για την δραστηριότητά σας. Την εκδήλωσή μας, και δεν θα σας κουράσουμε περισσότερο, τιμούν με την παρουσία τους εκπρόσωποι των συλλόγων της περιοχής, από το ΦΕΣ Ικάνζα και ιδιαίτερα το θεατρικό τμήμα, από τον Λόφο Παλίνης, από τη Νέα Παλίνη, και ευχόμαστε καλή επιτυχία το Σαββατοκύριακο στις εκδηλώσεις τους, από το Σύλλογο του Πανοράματος, των Θεσσαλών και δεν σε ξέχασα Ζάχο, από την Μάριζα, από τον Παλινέα, από το Κρικρί και από την Φιλοζωική Παλίνης. Επίσης μαζί μας είναι οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και θα ζητήσω συγγνώμη αν κάνω κάποια ίσως παράληψη. Είναι ο κύριος Βίτσιος, ο κύριος Κουτσικούρης, ο κύριος Μίλας, είναι ο κύριος Καράς, η κυρία Λεβαντή, ο αντιδήμαρχος ο κύριος Μαντζόρος, τον οποίο τον ευχαριστούμε και ιδιαίτερα για τη βοήθειά του. Όπως εδώ επίσης πρέπει να ευχαριστήσω και τον πρώην αντιδήμαρχο κύριο Μυρλιάδη για τη βοήθειά του. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου ο κύριος Ζέρβας, ο τοπικός σύμβουλος ο κύριος Σμέρος και η κυρία Λίζα Δρακοπούλου. Συνεχίζω. Είναι επίσης ο κύριος Λάκος και ο κύριος Μερτήρης, ο οποίος είναι και χορηγός μας, και η κυρία Ζινέλη. Ζητώ συγγνώμη αν έγινε κάποια παράληψη. Βέβαια δεν θα μπορούσα παρά να πω και για τον πρώην Δήμαρχο, τον κύριο Σπύρο Κωνσταντά.